Βάφεται ο νεροχύτης της κουζίνας. Μάλλον όχι, αλλά επειδή ο δικός μας νεροχύτης είναι πάρα πολύ χάλια, θα το δοκιμάσουμε εμείς. Αν είναι epic fail, να μην το δοκιμάσετε εσείς. Λοιπόν, δείξε λίγο πως είναι ο νεροχύτης. Είναι κεραμικός, οπότε δεν σώζεται. Οπότε είπαμε αξίζει τον κόπο. Γρανιτένιος είναι. Τι είναι γρανιτένιος? Ναι. Ωραία. Είναι γρανιτένιος, οπότε δεν σώζεται πια έτσι όπως έχει γίνει. Οπότε είπαμε να μπούμε στον κόπο, να δοκιμάσουμε αν γίνεται αυτό. Αν γίνεται θα σας το δείξουμε. Αυτό είναι το προϊόν που θα χρησιμοποιήσουμε στην αρχή, το χρώμα. Είναι 2 συστατικών. Και αυτό της ίδιας εταιρείας, προφανώς δεν είναι διαφήμιση, είναι το βερνίκι που θα χρησιμοποιήσουμε ύστερα. Θα σας δείξουμε και το τελικό αποτέλεσμα. Αν πετύχει και έχετε και εσείς τέτοιο νεροχύτη, να ξέρετε πώς να το διορθώσετε. Αν δεν πετύχει, αγοράστε καινούριο. αγοράστε καινούριο. Ναι, ήταν πολύ ακριβά τα χρώματα έτσι κι αλλιώς. Θα σας βγει λίγο πολύ το ίδιο.